Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε unboxing, κάτι ξεχωριστό, όχι από αυτά που συνηθίζουμε στο κανάλι, αλλά θα σας κάνω έτσι μια εισαγωγή για να δείτε ακριβώς τι πράγμα είναι αυτό που θα κάνουμε unboxing και ποιος ο λόγος που διάλεξα το συγκεκριμένο προϊόν. Πάμε λοιπόν να σας πω. Αυτό εδώ είναι ένα μικρόφωνο. Είναι της μάρκας Shure. Είναι το Beta 58α. Θα μου πεις, καλά ρε Γιώργο, με drone κανάλι έχεις, τι σχέση έχει το μικρόφωνο? Θα δείτε παρακάτω. Η εταιρεία Shure είναι μια από τις καλύτερες εταιρείες μικροφώνων που υπάρχουν, από τις top 2-3 το πολύ. Χρησιμοποιούνται τα μικρόφωνά της για φωνή, το συγκεκριμένο είναι για φωνή, χρησιμοποιούνται για όργανα, χρησιμοποιούνται για πάρα πολλά πράγματα που έχει να κάνει με τον επαγγελματικό ήχο. Έτσι λοιπόν, όπως έχουμε για τον ήχο τις μάρκες οι οποίες ξεχωρίζουν, έτσι έχουμε και για τα drone τις μάρκες οι οποίες ξεχωρίζουν. Μία από αυτές τις μάρκες, θα έλεγα η μοναδική βασικά, τουλάχιστον τώρα, γιατί μεθαύριο μπορεί να έρθει και κάποια καινούργια μάρκα, δεν ξέρουμε, είναι η DJI. Είναι η κορυφαία εταιρεία drone σε όλο τον κόσμο. Η DJI έχει προσπαθήσει να μπει και σε άλλους τομείς τεχνολογικούς, εκτός δηλαδή από τα gimbal που είναι τα drone και τα gimbal που είναι η ειδικότητά της, να μπει μέσα στις action cameras, στις κάμερας με gimbal. Το έχει κάνει επιτυχημένα και τώρα τελευταία εμφάνισε και ασύρματα μικρόφωνα. DJI Mic Mini ήταν το τελευταίο που εμφάνισε, τα οποία συνεργάζονται με τις κάμερες και τα λοιπά. Είναι μια πολύ καλή επιλογή. Αλλά, όπως είχε πει η γνωστή διαφήμιση του καφέ, του ελληνικού καφέ που την ξέρουμε όλοι, έκαστο στο είδος του και στους καφέδες. Έτσι λοιπόν, και εγώ θα σας πω σήμερα ότι ναι, είναι μια πολύ καλή επιλογή τα μικρόφωνα της DJI, συνεργάζονται και με τις συσκευές, οπότε υπάρχει μεγάλη ευκολία, αλλά δεν είναι η καλύτερη. Πάμε λοιπόν να σας δείξω την επιλογή που διαλέγουν αυτοί που ασχολούνται με ήχο. Η επιλογή λοιπόν αυτή έρχεται από την εταιρεία Rode. Είναι μία από τις τρεις κορυφαίες εταιρείες, όπως σας έδειξα πριν και το μικρόφωνο το Shure. Έτσι λοιπόν και η Rode είναι αυστραλέζικη εταιρεία. Είναι μία από τις τρεις κορυφαίες εταιρείες που φτιάχνουν μικρόφωνα για ήχο. Ασχολούνται μόνο με ήχο, με τίποτα άλλο. Και εδώ βλέπετε την τελευταία έκδοση του Wireless Go Set. Είναι το Gen 3 όπως βλέπετε. Φυσικά έχει κυκλοφορήσει Wireless Go, Wireless Go 2 και τώρα κυκλοφόρησε το 3 και υπάρχει και Wireless Go Pro, το οποίο είναι πολύ παρόμοιο με το 3, απλά έχει περισσότερα μέσα αξεσουάρ. Θα πάμε λοιπόν να κάνουμε unboxing, δεν θα πούμε κάτι παραπάνω στο σημερινό βίντεο για το πόσο καλό ή κακό, δηλαδή δεν θα σας πω συγκεκριμένα ας πούμε specification, απλά σήμερα θα κάνουμε ένα unboxing, θα δούμε τι περιέχει μέσα το κουτί και σε επόμενα βίντεο θα κάνουμε και συγκριτικά και θα πούμε ακριβώς πόσο καλά ή κακά είναι και πόσο βολικά είναι. Πάμε λοιπόν να τα ανοίξουμε. Ελπίζω να μην έχει... έχει εδώ. Άρα θα πρέπει να φέρω το σπαθάκι, μισό λεπτό. Ήρθε το σπαθάκι με το οποίο κάνουμε όλα τα unbox και θα κόψουμε αυτό εδώ. Ωραία, κόβεται ωραία. Για να δω. Θα βοηθήσω λίγο. Έτσι. Για να ανοίξει το κουτί. Και ανοίγουμε. Και μέσα έχει τα μικρόφωνα, τον δέκτη και τα μικρόφωνα Wireless Go, λέει transmitter, receiver. Άρα έχουμε δύο transmitter, δύο μικρόφωνα τα οποία τα φοράμε και ένα receiver. Πάμε να δούμε παραμέσα. Προσεκτικά θα το βγάλω αυτό γιατί βασικά τα μικρόφωνα έχει. Μέσα έχει τη θικούλα, θα δούμε τι έχει σε λίγο. Έχει βιβλιαράκια, έχει πανάκι καθαρισμού. Δεν ξέρω, δεν είναι γυαλιά, αλλά τέλος πάντων. Έχει το charging hub, το οποίο είναι μέσα σε αυτό το κουτάκι και ανοίγει και από κάτω το κουτί. Μάλιστα. Βάζω το κουτί στην άκρη. Άρα έχουμε το charging hub, είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Είναι ένα splitter βασικά, USB-C. Βάζουμε από εδώ το USB και φορτίζει τα δύο transmitter και το ένα receiver. Η θήκη είναι αυτή, να τα αποθηκεύουμε. Είναι πολύ δυνατό παρεμπιπτόντως scratch. Και μέσα έχει και κάποια αξεσουάρ. Για να δούμε, έχει τίποτα άλλο? Όχι, δεν έχει. Έχει αυτά εδώ τα οποία λέγονται dead cut. Είναι για τον αέρα, για να μην βάζουν τα μικρόφωνα αυτό το που ακούτε καμιά φορά σε μικρόφωνα. Σημαίνει ότι δεν έχουν τέτοιο απάνω. Σε αυτό το σημείο θυμήθηκα να σας πω ότι και το μικρόφωνο που σας μιλάω τώρα Rode είναι, lavalier, το έχω απάνω μου και η συσκευή με την οποία γράφω ήχο είναι ένα Tascam που γράφει ήχο. Άρα έχω Tascam για να γράφω τον ήχο και το μικρόφωνο είναι πάλι Rode.
το οποίο αυτό μικρόφωνο μπαίνει πάνω σε αυτά, αλλά δεν νομίζω να χρειάζεται. Έχουμε και εδώ πέρα ένα καλωδιάκι για να συνδέεται με iPhone, το παλιό, το Lightning, πώς το λένε, φυσικά USB-C με USB-C, και έχουμε και το καρφί στερεοφωνικό για να συνδέεται με κάμερες, DSLR, GoPro κτλ. Λοιπόν, αυτά εδώ, όπως καταλαβαίνετε, από αυτά θέλουμε 2 μόνο. Το ένα το έχω και spare. Αυτά εδώ είναι τα πράγματα. Πάμε να δούμε λίγο και τις συσκευές. Έχουν από κάτω, όπως βλέπετε, αυτό το κλειψάκι, το οποίο μπαίνει και στο σου, τώρα δεν θυμάμαι πώς λέγεται στα ελληνικά, είναι αυτό που έχουν από πάνω DSLR για να βάζουμε τα flash, μπαίνει και σε τέτοιο για να στερεώνεται. Και αυτό βγαίνει από πάνω, τα βάζουμε στην άκρη, άρα έχουμε και τις 3 συσκευές, οι οποίες βέβαια είναι πανομοιότυπες, φαίνονται ότι έχουν πολύ καλή κατασκευή. Το USB-C είναι από αυτή την πλευρά και τις βάζουμε τις συσκευούλες πάνω, τα 2 μικρόφωνα και το receiver, τα βάζουμε πάνω εδώ και τα φορτίζουμε. Δείξαμε και κάναμε ένα γρήγορο unbox για τα Rode Wireless Go Generation 3. Θα κάνουμε βίντεο με σύγκριση και θα σας πω και μελλοντικά πώς τα βρίσκω και κατά πόσο είναι βολικά. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!